Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα Παφ. Είμαστε μαζί με το Γκάνου Σενπάι. Πες τι είναι φορά κανονικά. Γκάνου Σενπάι είναι. Γεια σας παιδιά. Συγγνώμη που φταίει τα FF7. Συγγνώμη, δεν το ξανακάνω. Πες το τέτοιο. Είναι να κάνω κι εγώ κανάλι σε λίγες μέρες, αλλά επειδή δεν έχω ακόμα και το PC μου είναι για service, ήρθα στον Buff εδώ να δω λίγο πώς έχει το πράγμα. Γιατί το έχει λίγο με το YouTube. Άλλα τώρα. Ναι. Να δω λίγο έτσι ρε παιδί μου πώς είναι το πράγμα. Πώς είναι το πράγμα. Οπότε ήρθα και να το βοηθήσω. Σήμερα ήταν να παίξουμε κανονικά Assassin's Creed. Έβαλα και το μπλουζάκι να είμαστε. Αλλά από αφού βαριέμαι ρε. Βαριέμαι. Φλάκα. Έπρεπε να ξεκινήσει το βίντεο πιο μετά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον περιμένουμε. Τώρα αυτή μπήκαν στο άλλο αυτό. Περιμένουμε άλλα 5 άτομα για να μπω. Για να είμαστε 6. Αφού έβαλες και εσύ multi-team, έπρεπε να παίξουμε team deathmatch. Μπράβο. Κόρ, πάτε εδώ. Team deathmatch, το πρώτο. Άιντε αγόρι μου. Άιντε αγόρι μου. Άντε ξύπνη. Θα βάλεις. Ναι ρε. Θα μπερδευτεί. Βατακουάν. Άρης κατευθείαν. Φαντάσου. Πακιστάν. Αυτό είναι το Πακιστάν ρε. Δεν είναι η δεύτερη συγγόμενη φορά που πατάω record και δεν έχω ανοίξει τη φωνή. Όχι. Όχι. Τι λες τώρα. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Παρακαλώ. Σαν τα δικά μου φίλους. Είναι πολύ διαφορετικό. Άμα δεις εδώ πέρα πας. Είναι σαν τα δικά μας. Έχει και σκάλες. Σκάλες γιατί τα έχω. Τι ανεβαίνει εκεί πέρα ο καπνοδόχος και... Το έξω για να βάλω φίλτρο. Να βάλω φίλτρο. Τι φίλτρο ρε, σε τόσο μεγάλο. Τι να σου πω άνθρωπο μου, δεν ξέρω γιατί τις έχουν σκάλες. Τι παιχνίδι εσύ. Αλλά, εσύ πειράζει. Με πειράζει. Team Deathmatch. Δεν, Παναγία μου. Team Deathmatch. Βραζίλ θα σε κάνω. Αυτό το θέλω. Ποιο? Το θέλω. Έλα. Έλα μην μου κάνεις τώρα αυτά. Δώσε έτσι. Όχι, δεν το πήρα. Ποιος είσαι τώρα. Δεν πειράζει. Άντε δεν είναι μήνυμα. Πού πάω, από εδώ είμαστε. Ας είναι τάκτο λίγο πιο χάρτη. Να τους ένες, να τους. Τι κάνεις μαλάκα. Οφείλει. Πού Ξύπνα. Έφυγα. Δεν την πρόλαβα. Εσύ ούτε καν θα την προλάβει. Πάμε. Save. Πάμε. Save. Στο μπούτσο είναι ο πάνω. Μπορεί να έχει ραντάρ. Το μάτι ρένει. Μου πιστολάκι μου λέει. Εντάξει εγώ μου πιστολάκι δεν είναι. Wataquan. Τι είναι αυτό που λες. Wataquan. Εξής το Wataquan. Αν δεν εξής το Wataquan εξής δεν βλέπεις τούτζι. Δεν βλέπω το ζει. Από εκεί το που... Μαλακά. Αχ, μαθολή. Πίσω σου βλάκα. Δεν είναι εδώ. Αχ, κρίμα. Όχι που δεν είναι. Ωπα, σκάλα. Πάμε να εξερευνήσουμε μέρος. Τι λέει εδώ. Μπομ. Κάνει αυτό μπομ. Τι κάνει αυτό. Δεν κάνεις μπομ. Η λύθη της ομάδας σας είναι. Δεν κάνει. Δεν κάνει μπομ. Τους χρώσταμε. Ωραίο πλάκι. Μάθα.
Ναι, αγόρι μου, ρίξε εσύ πυροβόλα, σαν να μην υπάρχει αύριο. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αύριο. Άντε, ρίξε. Μπήκαν οι άλλοι μπροστά μου. Γιατί είναι έξυπνο. Πρέπει να ξυπνώ το πρωί. Όλοι τους τουλάχιστον. Κάνει το παπόρια. Δεν μου τέτοιο εγώ. Φίλε, τέτοιο στο Rainbow Six, έχω Black Beat. Τι στο όπλο αυτό, Blizzard Ticket. Ξέρω. Κάνα πάρα πολλά. Θα πάρω. Θα χώσω σήμερα δεκάρα. Και θα πάρω, έχει με 1000, έχει προσφορά Valkyrie και Blackbird. Valkyrie πάρε. Έχει Valkyrie και Blackbird, αντί για 1200 τέτοια, 1000. Καταλάβεις. Παφίρι, θα πάρεις κανένα kill. Όχι. Δεν θα πάω. Λοιπόν, θα κάνω έτσι αυτό. Αυτό το πάνω. Θα περιμένω έναν μαλάκα να κατεβαίνει και θα πάρω με τις τουλάχιστον. Να δείξω. Τώρα, για να δούμε. Να τους μαλάκα. Πουτσα. Πουτσα. Πουτσα, βλάκα, συγκεντρώσου το αυτές τις πουτσές. Πάλι αυτό έχεις στο μυαλό σου. Συγκεντρώσου, βλάκα, κάνεις βίντεο, ρε. Όπα. Διάστε εδώ. Συγγνώμη, σας ξέχασα. Ωραία, λίγο. Ακριβά πάντα σας ξέχασα. Όχο. Δεν έχω φίλους. Δεν έχω φίλους. Αποτυχία. Αποτυχία. Ρίξε. Δύο είναι, ρε! Μα... Κοιμήσα, όρθιο. Κοιμήσα. Την πήρα. Όχι. Όχι. Στον πήρε ο άλλος. Fuck you. Φίλοι, δεν σε πιστεύω. Μάλαξε μου. Έχω να σου να του. Να του δω. Όχι, δεν θα με πάρεις. Τι την πήρα. Α, δικό μου. Fuck you. Μαλάκα, χέσεις σε πόνος. Φίλοι, το μάτω. Αφήνει δε το μάτω. Οπα, ήρθε ένα Έλα. Επιτέλους πήρε και ένα κιλί. Επιτέλους. Στα κουλί. Δεν πιστεύω. Ήμουν κουρασμένος επειδή είχα πάρει το kill γι' αυτό. Κουρασμένος. Ρέμπρα, κουρασμένος. Καταλαβαίνεις. Στο πετάω μια μπούζα και παίρνω πούτσα. Μπράβο, ήσουν το final kill. Μην πεις το final. Ήσουν. Δεν ήσουν. Δεν ήμουν. Ήμουν σαν και ένα ζήλο. Έλα, απάξασε. Δύο κεφαλάκια ξανά. Απάξασε. Από Το πάμε να νικήσουμε. πήρα ένα kill. Για να δούμε. Έχω 2 assist, 1 kill. Για να δούμε πώς, τι θα έχεις εσύ. Κοίτα, εγώ δεν έχω ξαναπαίξει ποτέ Black Ops 2. Οπότε άμα κάνω κάτι θα με ξυπνάς. Εσύ όμως παίζεις συνέχεια. Όχι, έχω να παίξω. Σκασμός, έχεις να παίξεις 2 λεπτά. Να σας πω παιδιά την αλήθεια. Ξέρετε και τι δεν κάνω LOL. Επειδή έκανε μια μαλακία. Μια πολύ μεγάλη μαλακία έκανε. Και το διάγραψα και το ξανακατέβασα και τώρα δεν μου το βγάζει για να το παίξω. Θα μπει στο τέτοιο άμα γίνεται να μου παίζει και το δεύτερο και το LOL. Θα το πεις. Το LOL θα στο παίζει ρε βάγα, γιατί να μην στο παίζει. Μου το παίζει καλά, αλλά... Μου το παίζει καλά. Ναι, μου το παίζει καλά. Ναι, Θα συνέχισε. στο δείξω μετά, θα Καλά στο το δείξω πας. μετά. Καλά το πάνε. Θα διαλέξω απλό, άντε. Διάλεξα. Τι αρχίσαμε, δεν αρχίσαμε. Θα το αφήσω. Create a classic. Τι μου λέτε μόλις καλά. Πάμε. Πάμε να τους γαμίσουμε τον κόλλο. Μίλα κανονικά. Τουρμπίν. Τουρμπίνα. Του άρεσε πάρα πολύ. Έχω κάνει Τα έχω μέχρι τερματίσει στιγμής και τα δύο. Όπως το Brotherhood. θέλω. Έχω κάνει μόνο Brotherhood. Με Και... τον Έτσιο. και εσύ τι έχεις.
Ήταν έτσι. Αυτό είναι από το 2. Παναμά λοιπόν. Σου ένα χέρι μου, αυτό. Παναμά. Παναμά. Slums. Παναμά City. Republic. Republic. Παναμά. Πού το πάνε? Κάπου εκεί. Δεν ξέρω πού είναι ο Παναμάς. Παναμά, where are you? Φέρε λίγο νερό. Το δικό μου το ποτήρι. Εδώ. Πάρτα. Φύγε εδώ. You play, yes, no, Τι είναι καλύτερο, το Brotherhood ή το Revelation? Το Brotherhood θεωρώ ότι δεν έχει καλύτερο story. Αλλά το Revelation έχει και αυτό πολύ σημαντική ιστορία. Γιατί βρίσκεις τον πρώτο assassin. Νεκρό βέβαια. Αλλά δεν θέλω να σου κάνω και spoil. Ο σκοπός είναι να βρεις τα 7 κλειδιά για τη βιβλιοθήκη του Altair. Ο Altair είναι ο πρωταγωνιστής από το πρώτο Assassin's Creed. Και στα 2 πρέπει να σώσει τη Ρώμη. Για πάμε. Λοιπόν, παιδιά, για να ξέρετε, θα πάω να κάνω μια αναβάθμιση θα κάνω την επιστήμη κάρτα και θα κάνω... Γαμώτο! Assist, εντάξει. Θα κάνω μια αντιμετρική κάρτα. Ναι. Και... Σόφα γαμώτο. Και θα παίζω... Τι θα παίζω? Το Rainbow. Rainbow Six λέμε. Το Rainbow. Θα παίζω το Rainbow Six Siege. Ναι. Και γι' αυτό άμα δεν ανεβάζω βίντεο θα είναι επιτυχές από αυτό. Εντάξει, θα κάνω και ένα πρόλογο για να ξέρετε. Αλλά θα το κάνω εκείνη την ημέρα με κάμερα μάλλον. Για να βάζω δεν θα σου πάρει πολύ. Θα σου πάρει κανένα μέρα. Απλώς εγώ το... Εμένα μου κοιτάς το 8 τόσο καιρό, εγώ το είχα δισέρβιση επειδή ήταν χαλασμένος. Τι? Δηλαδή τι? Μαλακά. Είχε... πώς θα το πω. Είχε κατσανίους και τέτοια. Και κολούσε συνήθεια. Πάρ' να. Ναι ρε, ναι. Το πρώτο εκεί. Να μου πάρει τη δεύτερη. Πήρα. Ναι, δεν έκανα. Α, όχι δεν πήρα. Μόνο δεν πήρα. Α, να εντάξει. Μας βολεύει. Μαγα! Τι κάνει? Δεν ξέρω, δεν θέλω να φτάσω στο μάτι. Γκάνου Senpai is on the move. Όπα. Ένα παπάι. Μαλάκα. Σόφα γαμώτο! Μαλάκα. Γαμό. Είναι επειδή κάνουμε το βίντεο και έχεις χαμηλά FPS και δεν βλέπω που πάω. Πρέπει να αναβαθμίσεις το FPS σου. Θέλω να το πετύχεις με την αναβάθμιση. Μαλάκα! Έλα, δικαιολογημένο ήταν πάρα πολύ, παιδιά. Εγώ βρέθηκα σε πολύ δύσκολη θέση. Σας παρακαλώ πολύ. Πάμε στο κάγινο, μαλάκα. Το κάνατας. Το παντού. Πίσω έχει τέτοιο. Τέλος. Έχει το θάλασσο. Λακάν. Τι είναι το λακάν? Πώς κάνω lock? Το σημαδεύω. Ναι. Το σημαντικό. Ο άλλος είναι. Γκάνο Senpai σαν λεμόνο. Πάμε τώρα. Το πήρε. Τώρα παιδί. Τώρα βρέθηκα, θα παίξω κι εγώ πέρα. Θα είναι μεγάλο το βίντεο. Μαλάκα! Αυτός παίζει να φάει. Α, όχι, εντάξει. Όχι, νομίζω. Εντάξει, φίλε, ακριβώς από πάνω μου. Hacker. Όχι, εγώ νόμιζα ότι ο άλλος πετάχτηκε, ξέρω εγώ κάπως.
Κάπως έτσι και με πήρα. Αυτό με τα flashlights ρε φίλε που δεν σε αφήνει να κουνηθείς. Δεν κάνει. Λοιπόν παιδιά, περίμενε. Τελευταίο smell, αλλά 2 kills. Boom! Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο. Θα ήθελα ένα like και ένα share και ένα subscribe. Και όταν κάτι ένα κανάλι το κάνει πέρα το παιδί. Μίλα κανονικά παιδί μου. Τον κάνω πίσω πάει. Να το κάνει και ένα subscribe. Bye! Πού είναι? Ο Έτσιο είναι αυτός. Ωραία. Και αυτός. Αλλά εδώ είναι πιο νέος. Νέος, μεσαίος και γέρος. Γέρος. Και αυτός και αυτός και αυτός. Πότε πεθαίνει? Σε αυτό, στο τέλος του Revelation. Όχι, δεν πεθαίνει. Δεν πεθαίνει. Δεν έχει κάνει το spoil. Μπράβο, μπράβο server του Black Ops 2. Το όπλο πάμε. Όχι με αυτό. Γαμώ το. Machine gun. Γαμώ το PC σου παχύλι. Machine gun. Όπα ωραία πες αυτό. Γαμάει. Και ξαναγαμάω. Και ξαναδέρνω. Και ξαναγαμάω. Ωρα, να το στον είδα. Όχι, έπρεπε να αλλάξω όπλο. Πάρουμε shotgun. Όχι shotgun. Είναι μεγάλη full sniper. Την άλλη. Πού θέλω εγώ αυτό. Όχι. Αυτό εδώ. Κάνεις ολόκληρο κύκλο. Σαν λαζόμπλο. Αμάν. Κάτσε να βρεις ένα. Αλλά πρέπει να κλειδώσεις για να πετύχεις ένα. Βάρα ένα. Έτσι. Μπούγια. Και άμα τον πάρεις τον πήγες. Στο βρω κανένα μπροστά μου την μπάνα. Βάου. Αγγλία. Παράθυρο. Νάτος! Περίμενε. Κάτσε εσύ πρέπει να λοκάρει πρέπει να λοκάρει. Δεν βράζει. Οπ! Πού είσαι αρχή. Ω, στην είπα. Τώρα έχω σόλ. Ωραία, έχω σνάιπερ. Νομίζω ότι πήρε σόλ. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Μου άλλα. Κι άλλος. Μάλιστα. Θα πάμε τώρα στη σνάιπερ versus σνάιπερ. Γάμο. Μάνα σου. Αλλά για να πω. Όπα. Πώς σου Μπάνα. Δεν του πήρε. Να το χάσαμε. Χάσαμε το πια μου. Μέχρι στιγμής δεν έχεις πάρει από ένα kill. Έχω ένα kill και ένα dash. Και έχω ένα kill, 2 assist και κάπως αντές. Όχι μες υπάρχει κανένας. Άρα πάρτα. Γαμώ. Γαμώ. Α, με το ένα πυροβολάς του. Να το. Φακ. Τι έγινε. Παφ, το PC σου κόλλησε. Εγώ δεν πάτησα τίποτα. Να ξέρεις. Τι έκανες. Έλα ρε μαλάκα. Χριστός και Παναγία. Να τους, πάνω. Πα! Αλλαγή όπλου. Αυτό το έχουμε σήμερα. Στο Rainbow Six παίζω σνάιπερ, αλλά δεν... Έχεις Glass. Glass και Black Build. Έχεις σνάιπερ. Ναι, έχεις Και σνάιπερ. Twitch έχεις. Και Twitch έχεις. Μαλάκα έλεος. Στο μπούτσο, πώς παίζει τόσο γρήγορα. Εν τω μεταξύ δεν έχω παίξει ποτέ Black Ops 2. Και δεν ξέρω πώς παίζουν εκεί. Εδώ, έλα, πάρ' το και, έλα, δικό σου και. Έλα. Εντάξει τώρα. Δεν μπορώ να πω κάτι.
Πάλι είναι local. Α, δεν έχεις τέτοιο. Δεν έχεις τέτοιο. Μαλάκα, το Black Ops 2 δεν είναι ωραίο, δεν μου αρέσει. Εμένα μου αρέσει το πιο παροντικά. Ποιο? Σαν το Modern Warfare. Το Modern Warfare 3 ή το 2. Τα κανονικά ρε φίλε, όχι τόσο μελλοντικά. Κατάλαβες. Sniper. Αυτό ήταν, τώρα... Τώρα σου αρέσει και τώρα θα παίξω καλά. Τώρα θα παίξουμε σοβαρά. Τώρα! Όχι τώρα. Τώρα. Ξέρεις τι μπορεί να φταίει το όπλο ρε. Πάντα τα όπλα φταίνει. Γαμώ. Μάνα σου ρε. Μαλάκα. Άλλη μία. Να παίξω άλλη μία. Επειδή ήταν μικρό. Μπήκα στη μέση. Ήταν μικρό. Αλλά ανταλάνε. Άντε ωραία. Πάνε πες άλλα.